Φίλες και φίλοι του στοιχήματος, καλή σας πέρα και καλή χρονιά σε όλους σας. Από εδώ ο φίλος και συνάδελφος Χάρης. Καλησπέρα και από μένα. Από εδώ ο Ηλίας. Θα σας κρατήσουμε στην τροφιά αυτή τη στοιχηματική σεζόν και ελπίζουμε να πάει καλά. Η εκπομπή μας θα ονομάζεται Bet On, με διπλή σημασία, Χάρη, έτσι. Εννοείται. Κάποιοι μπορούν να μας καταλάβουν. Με την έννοια ότι ίσως όσοι παίζουν στοίχημα μπορούν να αντιληφθούν τη διπλή έννοια της σημασίας που αποκτά η ονομασία. Είσαι και μέσα στο στοίχημα και ταυτόχρονα. Κοίτα, όσοι παίζουν στοίχημα έχουμε κάποιες ορολογίες τις οποίες ίσως κάποιοι που δεν ασχολούνται είτε δεν έχουν παίξει ποτέ να μην μπορούν να τις αντιληφθούν και ούτε να τις καταλάβουν. Προφανώς, εννοείται. Αλλά σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι είναι μια ονομασία που θα μας ακολουθήσει τις Τρίτες και τις Παρασκευές μέχρι και Ιούλιο, κάπου εκεί. Ελπίζουμε να πάει καλά. Τον Ιούλιο έχουμε και τα ματσάκια, τα play-off που πάντα παίζουμε. Και Β' Ισπανίας. Και τον Αύγουστο ποτέ δεν Β' Ισπανίας, ξεκινάνε Σουηδίες. Είναι κλασικό αυτό που μας πονάει εμάς Παναθηναϊκούς τα τελευταία. Εντάξει. Εγώ έχω τώρα να λέω άλλα άμα το σκεφτείς. Δηλαδή είχα σήμερα το Μεγάλο και την ΠΑΕ να στέλνει στεφάνια στο Big Mac. Εγώ είμαι πέρα αυτό. Εγώ στο ξαναείπα και off the record. Πιστεύω ότι έκανε καλά. Εντάξει, εμένα είναι λίγο unfair προς το πρόσωπο της ομάδας που έχει υποφέρει από αυτόν τον άνθρωπο. Εντάξει. Καλά να πάει εκεί που θα πάει. Άμα τυχόν είναι να πάρεις πόσοι άνθρωποι που καταστρέψουν αυτό το σύλλογο, μεγάλη ιστορία. Θα πιάσεις πολύ κόσμο. Γιατί πέρα από αυτούς που βλέπουμε εμείς, είναι και άλλοι πίσω και το γνωρίζουν πολύ καλά. Όσοι ασχολούμαστε λίγο με την μπαλίτσα. Στόχος μας λοιπόν δεν είναι να αποκρύψουμε τι ομάδα είμαστε τελικά, εκεί καταλήγουμε. Προφανώς αυτό δεν σημαίνει φίλοι Ολυμπιακοί ότι θα σε υπάρξει καμία κάποια περίπτωση. εμπάθεια απέναντί σας. Σε καμία περίπτωση, εδώ είμαστε. Εδώ είναι μια η συζήτηση θα κινείται παράπλευρα αθλητικά, οπότε ας πούμε έχουμε κάτι ξέρεις, αρκετά έκτακτο ή το οποίο ξέρεις να κινείται ενδιαφέρον. Εμείς θα κινηθούμε σε στοιχηματικά πλαίσια. Προφανώς. Και μας λείπει η Γερμανία, έτσι, αυτό το Σαββατοκύριακο και θα μας λείψει και μέχρι το Φλεβάρι. Εκεί, 26 Ιανουαρίου ξεκινάει. Ο κύριος λόγος, ξέρεις, έτσι, είναι η μετακίνηση των οπαδών όπου δεν μπορούν να βρεθούν λόγω του χιονιού. Και αυτό, δηλαδή το ότι δεν θα υπάρχει κόσμος στα γήπεδα. Ξέρεις ότι στη Γερμανία ο κόσμος είναι η κύρια βάση του πρωταθλήματος. Ακόμα και στην τρίτη κατηγορία έχει πάρα πολύ κόσμο στα γήπεδα. Με μείον 10 όμως είναι πολύ δύσκολο. 10 δεν έχει μετακινήσεις δυστυχώς. Οπότε θα μας λείψει η Γερμανία. Δεν έχουμε ούτε Ολλανδία ούτε Τουρκία τουλάχιστον όσον αφορά τις λίγκες και τα πρωταθλήματα στις πρώτες κατηγορίες αυτό το Σαββατοκύριακο. Έχουμε κύπελλο στην Αγγλία. Λίγα και καλά, Ηλία. Θα κοιμηθούμε λοιπόν και θα ξεκινήσουμε με τις κατηγορίες τις μεγάλες θεωρούμενες, όπου θα ξεκινήσουμε με την Ιταλία. Να πω μια συνοπτικά τα αποτελέσματα που είχαμε αυτό το προηγούμενο τριήμερο, από την Τρίτη έως και την Τρίτη και την Τετάρτη που είχε αγωνιστική. Η Μίλαν τι κάνει? Η Μίλαν. Θα πάμε και στη Μίλαν. Μόλις διαβάσουμε λοιπόν την κάρτα με τα αποτελέσματα, θα πάμε στη Μίλαν και θα αναφερθούμε και εκεί. Λοιπόν, είχαμε Τζένοα Σαμπντόρια 2-3, δυνατή η Ντόρια για ακόμη μια χρονιά. Βέβαια διπλό το οποίο είναι τοπικό ντέρμπι. Μετράει διαφορετικά στην ψυχολογία. Το πρεστίζ περισσότερο. Ίσως δώσει κίνητρο στη Σαμπντόρια να κολλήσει και μια δεύτερη νίκη. Θα το δούμε αυτό. Έχετε βέβαια τη Juventus Κυριακή βράδυ. Είναι ένα πολύ δύσκολο. Είναι ένα πολύ δύσκολο γιατί η Juventus είναι η πλέον προμαρισμένη ομάδα στην Ιταλία. Η Σαμπντόρια όμως μέσα στην έδρα της είναι σκληροτράχη και πάντα θα πουλήσει ακριβά το μάρι της. Ουντινέζα Αταλάντα σε ένα φυσιολογικό άσο 2-1 και η Ρώμα σε ένα τρομερό σε εξέλιξη Κυριακή μας σε παιχνίδι 3-3. Με τη Ρώμα πραγματικά να αυτοκτονεί καθώς προηγήθηκε 2 φορές μέσα στην αναμέτρηση. Η Juventus 3-0 τη Βερόνα, Λάτσιο Κάπρι σε μια γκέλα. Και το φάουλ που έβαλε ο Ντιμπαλά ήταν τρομερό. Το φάουλ του Ντιμπαλά το έχω δει, δεν έχω δει τα στιγμάτια. Είδα μόνο τα γκολ, οπότε δεν έχω δει τη. Έκανε μια απίστευτη κίνηση που άλλαξε ο παιχτάρας Πογμπά. Πογμπά, εντάξει. Κάποια στιγμή νομίζω ότι θα πάει και σε υψηλότερο κλαμπ από τη Juventus. Δεν θέλω να μειώσω τη σιδηράκη του ελληνικού ποδοσφαίρου, αλλά νομίζω ότι θα φτάσει σε Bayern, Barça, Real, εκεί. Για να δούμε. Μακάρι να είναι Real. Μαζί με το Ζιζού τώρα. Εντάξει, θα χρειαστεί γιατί εντάξει, θα ψωνίσει από κάτω. Αυτή η μπλούζα που φοράω δεν σημαίνει ότι υποστηρίζω την Μπαρσελόνα. Εντάξει, είναι το χρώμα μου αρέσει. Είναι σεβασμός βέβαια. Το χρώμα. Μπορεί να έχω πίσω το Μέση γι' αυτό να τη φοράω. Γιατί είσαι και Αργεντινή εσύ. Αργεντινή είμαι, ναι, αλλά εντάξει. Και εκεί έχουμε κάτι θεματάκια με τους loser, τον Ιγκουάιν και τα λοιπά παιδιά. Λοιπόν, φέτος όμως πάμε τρένο. Για συνέχισε και θα δεις τώρα. Λάτσιο Κάπρι σε γκέλα για τους Ρωμαίους 0-0. Μίλαν Σαμπντόρια στην έκπληξη της αγωνιστικής 0-1. Παλέρμο Φιωρεντίνα. Η Φιωρεντίνα συνεχίζει την ξέφρενη πορεία της, είναι ξεκάθαρο πλέον. Εγώ. Αγαπάς Παύλο Σόουζα? Αγαπάω
πέρα από άλλους, ακόμα και τις δύσκολες εποχές της Φιωρεντίνα. Υποστήριζα τη Φιωρεντίνα. Κοίτα, εγώ το ξέρετε με Μίλαν στην Ιταλία, αλλά η Φιωρεντίνα με κάποιο μαγικό τρόπο είναι μια ομάδα, νομίζω αγαπησιάρη και συμπαθητιάρη για όλους. Θες το Μπάτιγκολ, θες γενικά των πολύ καλών και ποιοτικών παιχτών που έχουν περάσει όλα αυτά τα χρόνια από τη Φιωρεντίνα. Νομίζω ότι είναι συμπαθέστατη ομάδα για όλους. Και αρκετά, ίσως και τα τελευταία χρόνια και αρκετά. Αξίζει στο στοίχημα, ναι, γιατί. Πώς το πω. Αξιόπιστη στοιχηματικά. Το όνομα της Φιωρεντίνας σαν όνομα δεν είναι στο Βεληνικός που έχει η Μίλαν. Διότι, ας πούμε, αν τυχόν είχε το ίδιο ρόστερ αυτή τη στιγμή η Φιωρεντίνα με τη Μίλαν. Η φανέλα θα μετράει διαφορετικά. Προφανώς και το διπλό αυτή τη στιγμή δεν θα το βλέπαμε ποτέ σε εκείνο σε αυτές τις τιμές. Ναι, δεν υπήρχε. Λοιπόν, παρεμπιπτόντως τώρα, για να μην το ξεχάσω, είμαι Κυριακή μεσημέρι και πάω να δω το Πλατανιά ΣΑΕΚ σε μια καφετέρια στο Νέο Ηράκλειο κτλ. Ανοίγω το ίντερνετ, γνωστή ιστορία για τον λόγο που η ΑΕΚ δεν συμμετάσχει στο κουπόνι του ΟΠΑΠ. Ανοίγω το κουπόνι και. Διαφωνώ σε αυτό, αλλά εντάξει. Εντάξει, είναι μια ιστορία που να δούμε πώς τελικά και κατά πόσο θα καταλήξει. Όλοι ξέρουμε ότι και ο Ολυμπιακός στην αρχή δεν είχε ξεκινήσει να είναι στο κουπόνι. Μετά βρέθηκε δικλείδα και μπόρεσε να συμμετάσχει κανονικά. Λογικά κάποια στιγμή θα γίνει και με την ΑΕΚ, αν όχι από φέτος, από την επόμενη χρονιά. Στην τελική, εντάξει, ούτως ή άλλως έχουμε επιλογές πλέον και στοιχηματικές πέρα από τον ΟΠΑΠ. Γιατί ο ΟΠΑΠ δυστυχώς. Σε κάθε περίπτωση είναι επιλογή του καθενός που θα θελήσει να ποντάρει τα λεφτά του. Δεν θέλω να αναφερθώ σε αυτό, αλλά θέλω να σου πω ότι. Και ρωτάω, γιατί είμαι με τον αδερφό μου, πάμε να δούμε το παιχνίδι. Του λέω σε τι τιμή να έχει ανοίξει το διπλό με τον Πλατανιά, ξέρω εγώ, 65, 70, 95, λέω, ακόμα και το 75 λέω θα είναι δώρο. Το έχω παιγμένο, ξέρεις. Και βλέπω τις τιμές στο 4ο λεπτό, γιατί είχαμε χάσει λίγο από τα λεπτά. Και είναι, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, στο 3,25 ο άσος, 2,75 το Ισπανία και 2,75 το διπλό. 2,75 το διπλό. Και είμαι σε φάση να φύγω, να προλάβω τραπεζάκια να βάλω τα λεφτά. Ξέρεις, έχει μια διαδικασία όταν παίζεις στο ίντερνετ. Να το ποντάρω, είχα σκοπό και δεν το κρύβω να το παίξω 100 ευρώ. Δεν είναι ψέμα. Είχα την άνεση να το κάνω. Ό,τι οικονομική δυνατότητα έχει. Μα και 10 να το παίζα. Όταν βλέπεις Πλατανιάς πόσο λεφτά παίζεις, έχει αν είσαι κερδισμένος ή όχι. Μπορεί κάποιος να παίζει 1 ευρώ. Αυτό και για τους φίλους, ναι, όπου αυτό, για σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να πούμε ότι ο καθένας πρέπει να ποντάρει ποσά σαν και αυτά. Ούτε η τσέπη. Ξέρω κόσμο που ποντάρει και 30 λεπτά και 35 και 25 πέρα που έχει πλέον στείλει. Και δεν έχει σημασία. Όποτε έχουμε δει παίκτες να παίζουν από χιλιάδο έως και 1 ευρώ. Κερδισμένος μεν και ο δε. Δεν είμαστε εδώ για να οθήσουμε τον κόσμο στον τζόγο, ούτε στα μεγάλα ποσά. Απλά σου λέω ότι εκείνη τη στιγμή είχα δυνατότητα να το κάνω. Και δεν πρόλαβα, σκόραρε νωρίς ο Μπάρμποσα, πάει το 2,75. Νομίζω ότι είναι μια τιμή και το επόμενο γκολ πάντως. Τρομερό δώρο σε Πλατανιάς ΑΕΚ με την εικόνα του πρώτου γύρου. Γιατί ξέρεις, πολλές φορές, αν έχεις παρατηρήσει, μια ομάδα όταν την κερδίζεις έτσι εύκολα στον πρώτο γύρο, ή που θα σε δυσκολέψει και στους 2 γύρους, ή που και στο δεύτερο πάλι την καθαρίζεις. Έχεις αυτά τα πατήματα, την ξέρεις. Ναι, απλά επειδή. Το Πλατανιάς ΑΕΚ 2,75 στο διπλό η ΑΕΚ, δηλαδή το φαβορί, ένα μεγάλο φαβορί, ας πούμε, και με τη διαφορά δυναμικότητα των ομάδων. Ήταν μια τιμή που πραγματικά έτρεχες να φύγεις για να πας να το ποντάρεις να το προλάβεις. Απλά επειδή είναι και Super League, εγώ όταν είδα το 2,75 να σου πω να λέω ψάρωσα. Λες ναι, κάτι γίνεται. Και ίσως να αποθήσανε κόσμο, τελικά είδες βέβαια πόσο απλά και εύκολα. Δεν θα ξεχάσω φέτος το σημείο που μου έχει μείνει στο match Βέρεια Ηρακλής 0-0 στο 60 και δίνει 26 στο διπλό του Ηρακλή. Και το παιχνίδι είναι 0-0 χωρίς κόκκινη. Δύο αμφίροπες ομάδες, δύο εισάξιες ομάδες, ναι, αμφίροπο παιχνίδι. Ακριβώς αυτό. Το παιχνίδι ήρθε 0-0. Ο Άσος έδινε 1-60 μέχρι το 87. Είναι ξεκάθαρο ότι πολλές φορές σημεία παίρνουν τζίρο. Πιθανότατα να έχει γίνει κάτι. Αλλά μεγάλη διακύμαση και μεγάλη διαφορά σε αποδόσεις. Πολύ μεγάλη διαφορά. Και να πέσανε όλοι σε αυτό το. Το 26 είναι τιμή που δικαιολογείται στο 60 με 2 κόκκινες. Δηλαδή με 9 παίχτες. Αλλιώς. Αυτό, μα κατευθείαν την κόκκινη κοίταξα. Ας μην αφήσουμε όμως. παραπονούμε στα σχόλια με τη Φροσινών, οι οποίες έδωσαν ένα εκπληκτικό παιχνίδι ανάμεσά τους. Τελικό αποτέλεσμα 2-2 και πάμε στα τελευταία παιχνίδια. Εντάξει, Σασουόλο φέτος είναι πολύ ψηλά. Κοίτα, Σασουόλο όσο έχει μπροστά τον Μπεράρντι θα είναι και θα πάντα θα έφυγε ο Ζάζα, έτσι. Και ας έφυγε ο Ζάζα. Ήταν καλή ομάδα τελικά. Δεν ήταν μόνο ότι είχε τον Ζάζα και τον Μπεράρντι, είχε κάνει το σύνολο. Ήταν πατήματα στην κατηγορία πιστεύω, γιατί αν θυμάστε την χρονιά. Αυτό, γενικά. Τις τρώξαν λίγο. Οι ομάδες που ανεβαίνουν, κάποιες όμως παραμένουν και όταν καταφέρουν και παραμείνουν την πρώτη-δεύτερη χρονιά, μετά για κάποια χρόνια δεν πέφτουν. Χτίζουν μια δυναμική, μαθαίνουν την κατηγορία και είναι πάντα εκεί. Είναι ο Αστέρας Τρίπολης της Ιταλίας.
Ναι, μπορεί να γίνει. Wannabe. Ναι, γιατί ο Αστέρας έχει καταφέρει να παίξει και Ευρώπη. Είχε ξεκινήσει ο Αστέρας, αν θυμάσαι. Από χαμηλά και πήγαινε χαμηλά. Και τώρα, ας πούμε, βλέπεις τη Σασουόλο εδώ έχει φτάσει στην έκτη θέση. Κοίτα, επειδή μπορεί να τύχει να μας δούμε και φίλους Ηρακλήδης, ας μην ανοίξουμε την συζήτηση για τον Αστέρα και τον τρόπο που τελικά έπεσε ο γυραιός για να παραμείνει ομάδα της Τρίπολης. Ξέρεις την καταγωγή μου. Αλλά από εκεί και πέρα, το τι και με ποιο τρόπο η ομάδα της Τρίπολης έχει καταφέρει να βρίσκεται εκεί που βρίσκεται είναι μια διαφορετική συζήτηση. Έμπολη Ίντερ σε ένα φαινομενικά δύσκολο διπλό, αλλά Ίντερ φέτος. Είναι το κλασικό 1-0 της Ίντερ, το είναι οποίο μια ομάδα έχει γίνει σπαστικό πλέον, αλλά αξίζει. Που παίζει πάνω από τις δυνατότητες της. Ίντερ. Και νομίζω ότι είναι αποτέλεσμα του προπονητή ένα πολύ μεγάλο μέρος του να βρίσκεται τόσο ψηλά. Σίγουρα είναι μια ομάδα μέσα στις 4-5 πρώτες σε υλικό. Έχει παίκτες οι οποίοι μπορούν να πάρουν ένα παιχνίδι μόνοι τους. Όπως ο Φέτος ναι. Φέτος ακριβώς αυτό. Δεν ήθελε να καθίσει στη Φιωρεντίνα. Ακριβώς αυτό. Φέτος έχει ένα-δύο-τρεις παίκτες που και ο Γκουαρίν είναι ένας εκπληκτικός ποδοσφαιριστής. Από εκεί και πέρα, όμως νομίζω ότι και αν θες να κάνουμε και μια σκηνή πρώτη μας εκπομπή και μια πρόβλεψη για τα πρωταθλήματα και πού θα καταλήξουν, μιας και έχουμε αρχίσει. Είναι αργά. Εγώ θα έπαιρνα το ρίσκο, αφού πούμε και στο τελευταίο παιχνίδι της ημέρας της Τετάρτης ότι η Νάπολη επικράτησε δύσκολα μεν, αλλά ένα πολύ σημαντικό τρίποντο επί της Τωρίνο με 2-1. Που αγαπάς να αντιπαθείς, αλλά βλέπεις ότι. Είναι γκολεάδορ. Είναι γκολεάδορ ο Γκονζάλο. Είναι γκολτζής. Εγώ στη Ρεάλ, να σου πω την αλήθεια, δεν το συμπαθούσα πολύ. Είναι πολλά τα γκολ όμως. Βλέπεις ότι φτάνει στο σημείο το παντεσπάνι του το βγάζει τίμια. Μόνος του ο Γκονζάλο. Μόνος του κουβαλάει αυτή τη το παντεσπάνι του το βγάζει αρκετά τίμια. Μαζί με το κοντό. Σίγουρα η Νάπολη έχει το υλικό να είναι ψηλά. Εγώ δεν έχω καταλήξει στο ποιος θα το πάρει. Αλλά θα έλεγα ότι με κάποιο τρόπο πάλι η Juventus θα βρει τον τρόπο. Δεδομένο είναι. Θες λόγω του γενικότερου πλαισίου στο οποίο κινείται η Juventus μέσα στον Ιταλικό χώρο και με τη Μίλαν να βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση. Η φανέλα της Μίλαν πλέον δυστυχώς έχει χάσει τη δύναμη της. Όπως αν θέλουμε να είμαστε ανοιχτοί. Αν πέταγες τις φανέλες και έπαιζε Μίλαν Μπολόνια, το παιχνίδι ξεκινούσε από 2-0. Ναι, αλλά βλέπεις ότι. Και δεν είναι ότι έχει κακό υλικό η Μίλαν. Ναι, θεωρώ ότι δεν έχει βρεθεί ακόμα προπονητής που να την κάνει να παίξει έστω λίγο καλύτερα από αυτό που βγάζει τώρα, έτσι. Είναι ένα θέμα. Ο Μιχαήλοβιτς είχε κάνει πολύ καλό έργο στην Σαμπντόρια. Η ομάδα πήγαινε καλά. Ναι. Αλλά είδαμε ότι και στην Ευρώπη, όταν έπαιξε με τη Βοηβοντίνα, ίσως αυτή η έλλειψη ευρωπαϊκής παρουσίας όλα αυτά τα χρόνια να επηρέασε βέβαια την ομάδα. Κοίτα, πλέον υπάρχει μια λογική που έχουμε και εμείς εδώ στην Ελλάδα που για μένα είναι ηλίθια λογική. Απαξίωση του UEFA. Europa League. Εγώ επειδή είμαι παλαιάς κοπής. Εντάξει, UEFA το ξέρω ο κόσμος ούτως ή άλλως. Οι φίλοι είτε UEFA το πούμε, είτε Europa League. Ενδεχομένως να βάζουν και κάποιοι φίλοι που να έχουν ασχοληθεί είτε ποδοσφαιρικά είτε στοιχηματικά από όταν έγινε ο Europa League και μετά. Κάποια νεαρότερα παιδιά. Αλλά UEFA είναι πλέον διαδεδομένη εικόνα και έτσι ονομασία που οι περισσότεροι ξέρουμε. Κακός. Γιατί όπως γνωρίζεις καμία ελληνική ομάδα δεν έχει από 3 και 4 στην προθήκη της, έτσι. Είμαστε snob, δεν θέλουμε. Για μένα του Ολυμπιακού του έκανε καλό αυτός ο απόθυμος από την Arsenal. Πέρα από τα οικονομικά δεδομένα που αν τυχόν περνούσε ο Ολυμπιακός, προφανώς και θα μπαίναν πολλά λεφτά στην τσέπη του. Αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός, κατ' εμέ, που δηλώνω όπως εσύ είσαι ΑΕΚ, εγώ Παναθηναϊκός, εγώ δηλώνω ότι ο Ολυμπιακός με αυτό το ρόστερ που έχει μπορεί να φτάσει εύκολα στους 8 του Europa League. Με λίγη τύχη και στους 4. Το θέμα είναι ότι. Στους 8 θα σου έλεγα γιατί άμα δεις υπάρχουν ομάδες όπως αυτή τη στιγμή η Πόρτο, η Λίβερπουλ, η Τότεναμ. Υπάρχουν ομάδες δυνατές. Και αυτές πολλές από αυτές μπορούν να το υποτιμήσουν. Η Άντερλεκτ θέλει πολύ προσοχή. Είναι μια ομάδα που ναι μεν φαντάζει στα μέτρα του, αλλά η κλήρωση είναι και λίγο πονηρή. Με την έννοια ότι έχει κάποιους παίκτες που αν βρεθούν σε καλό βράδυ και γενικά σε ένα καλό φεγγάρι εκείνο το διάστημα που είναι τα δύο παιχνίδια να δημιουργήσουν πρόβλημα στον Ολυμπιακό. Βέβαια ο Ολυμπιακός έχει κάποιους παίκτες που κι αυτός αν είναι έχει και το Μιλιβόγεβιτς, ο οποίος ξέρει. Καταπίνει πολλά χιλιόμετρα, γνωρίζει και. Ξέρει τα ποτήρια της Άντερλεκτ λίγο πολύ. Αλλά εντάξει, θα φτάσουμε και στο πώς και αν ο Ολυμπιακός εκείνη την περίοδο ελπίζουμε να έχει πάει καλά το όλο εγχείρημα και να είμαστε εδώ, να τα αναλύσουμε εκτενώς. Γιατί και ο Άρης στο μπάσκετ.
Σου έχω πει τον Πολύ καλές επιλογές ξένων. Θα τα πούμε αναλυτικά. Και καλός προπονητής. Έχουμε διαφωνία. Και καλός Περί προπονητής. τρίτου και τέταρτου. Εντάξει. Κοίτα, όπως είπε και ο Λουκάς, αν ο στόχος ο μακρινός να είναι το τρίτο, ας πάμε σπίτια μας. Ναι. Για φέτος βέβαια Και εκεί είναι ο στόχος. Και εμένα το σχολείο μου ήταν ότι πιθανόν θα βγείτε τέταρτη. Για να δούμε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα στην Σεριά, κανονικά αγωνιστική. Τα παιχνίδια του Σαββάτου είναι στις 4 αύριο. Κάπρι Ουντινέζε, στο πρώτο παιχνίδι της ημέρας. Φιωρεντίνα Λάτσιο στις 7. Ναι. Το κλασικό απογευματινό παιχνίδι. Το θέλω πολύ. Όλο παιχνίδι νομίζω να το δει και κανείς αυτό. Όπως και το βραδινό. Πολύ μεγάλο παιχνίδι. Μπορεί οι ομάδες να μην είναι στην καλύτερη διαδικασία. Είναι μεγάλες ομάδες, μεγάλες φανέλες. Για τη Μίλαν και την ευρωπαϊκή της καταξίωση όλα αυτά τα χρόνια. Μην να αναφερθούμε καν, νομίζω είναι περιττό. Ρώμα, Μίλαν. Δύσκολο παιχνίδι. Αλλά ας ξεκινήσουμε από το παιχνίδι της Κάπρι με την Ουντινέζε και πάμε στα τελευταία τους αποτελέσματα. Η Κάπρι κατάφερε και πήρε το βαθμό από τη Λάτσιο στο τελευταίο παιχνίδι. Σημαντικός βαθμός, θα τον χρειαστεί. Είναι βέβαια στην πρώτη τελευταία θέση, μόλις με 11 βαθμούς αρχίζει να ξεφεύγει η Τζένοα με τον Παλέρμο. Ειδικά το Παλέρμο έχει αποκτήσει μια σχετική διαφορά. Βέβαια, όχι από τη Φροζινένια, από των 15 βαθμών, αλλά από την Κάπρι των 11 βαθμών είναι 7 βαθμοί. Η Τζένοα και αυτή της έκανε κακό ήττα, έχει μείνει πίσω, αλλά θα δούμε. Η Τζένοα είναι μια ομάδα γενικά που Μόλις 2 νίκες φέτος. έχει πολλά λεφτά κάποια στιγμή. Δεν έχει αποδώσει το εγχείρημα. Και αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να ξεφύγει από κάτι τέτοιες θέσεις. Έχει δύσκολο παιχνίδι την Κυριακή μεσημέρι με την Αταλάντα. Είναι θλιβερό. Και πάμε να δούμε και την Ουντινέζε, η οποία εντάξει δεν κάνει καμία τρομερή πορεία, αλλά είναι μια σταθερή ομάδα η οποία ενδεχομένως και όχι ενδεχομένως σίγουρα δεν θα κινδυνεύσει, θα σωθεί. Από εκεί και πέρα, στόχος της και με την όποια δυναμική έχει αναπτύξει όλα αυτά τα χρόνια θα ήταν κάτι καλύτερο. Δεν το βλέπω προσωπικά, τουλάχιστον έτσι όπως έχει πάει βαθμολογικά μέχρι τώρα. Έχει τους δύο Έλληνες διεθνείς. Θα είναι. Οπότε έχουμε και μια ένα παραπάνω συμπάθειας. Εντάξει, ούτως ή άλλως δεν είναι κάτι κακό. Καλώς κάνεις φέτος. Εγώ δεν θα το έβαζα καταρχήν το συγκεκριμένο παιχνίδι, σε καμία περίπτωση. Αλλά αν έπρεπε οπωσδήποτε να πάρω μια επιλογή θα ήταν η ισοπαλία. Ότι κανείς από τους δύο δεν θα φύγει τιμένος. Με γκολ. Κατά 70% με γκολ. Κατά 70% με γκολ. Και ένα 0-0 δεν θα με ξένιζε ένα δεύτερο γκολ το 0-0 για την Κάπρι, η οποία ξέρει ότι δεν μπορεί να ανοιχτεί. Ξέρει ότι αν ανοιχτεί η Ουντινέζε έχει τους παίχτες μπροστά να κάνει τη ζημιά. Οπότε θα κοιτάξει λίγο να μην φάει γκολ μέχρι κάποιο λεπτό, να φύγει το ημίχρονο κτλ. Είναι ένα παιχνίδι που θα πάει εκεί για μένα εκτός αν έχουμε γκολ νωρίς. Οπότε εκεί αλλάζουν τα πάντα. Αλλά αν έπρεπε οπωσδήποτε. Είναι νομπέτ παιχνίδι για μένα. Το άντερ λοιπόν είναι λίγο πιο. Μια safe επιλογή θα ήταν το άντερ. Αλλά πιθανό λόγο και ξέρω ήδη ότι είναι σε μια τιμή η οποία. Εντάξει, ξέρω κόσμο που παίζει άντερ. Δεν είναι ότι δεν παίζει ο κόσμος άντερ. Επιλέγει συνήθως τα over. Το άντερ το έχουμε δηλώσει ότι. Είναι λίγο αντιστοιχηματικό. Αντιποδοσφαιρικό, όχι αντιστοιχηματικό. Χθες πήγα τα μία μάτερ. Είναι πώς θα κάτσει. Είναι πώς θα παίζουν. Είναι πώς θα κάτσει, είναι πώς θα τύχει. Θα έπρεπε να το ρίσκο της ισοπαλίας. Δεν ξέρω ποια είναι η γνώμη σου για το σημερινό παιχνίδι. Αν έπρεπε οπωσδήποτε να επιλέξεις κάτι, είτε σε σημείο, είτε σε under-over, στο οτιδήποτε. Είτε στο goal. Είναι η πρώτη μας εκπομπή, δεν μπορώ να τα χαλάσω. Θα συμφωνήσεις. Θα συμφωνήσει. Και πάμε στο παιχνίδι των 7. Φιωρεντίνα Λάτσιο. Σημαντικό διπλό για τη Φιωρεντίνα και στην πορεία της, η οποία είναι πολύ πρωταθλητισμού. Αν δούμε και τη διαφορά τερμάτων, είναι η καλύτερη ομάδα της στην Ιταλία. Οπότε σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι έχει αποδώσει εκπληκτικό ποδόσφαιρο φέτος και έχει βάλει πλώρη τουλάχιστον για την έξοδό της στο Champions League. Από εκεί πέρα. Απευθείας ευελπιστώ. Ευελπιστεί και ο Σόουζα και όλη η διοίκηση στη Φλωρεντία. Να είναι καλά ο Ήλισιτς και να κουβαλάει την ομάδα μαζί με. Έχει δύσκολο παιχνίδι όμως. Έχει δύσκολο παιχνίδι, όσο και αν η Λάτσιο και αυτή θα ήθελε να είναι ψηλότερα, με περισσότερους βαθμούς. Σκέψου ότι είναι πιο χαμηλά και από τη Μίλαν. Ξέρεις αυτό που λέμε πονάει. Η Μίλαν όμως δεν είναι η Μίλαν που θέλουν οι οπαδοί της. Λοιπόν, έχει πολύ κοινό η Μίλαν δυστυχώς. Θα ξεκινήσω από το γκολ. Πιστεύω ότι η Λάτσιο θα βρει τον τρόπο, όπως και το Παλέρμα απέναντι της Φιωρεντίνα. Η Φιωρεντίνα μπορεί να κέρδισε, αλλά με 1-3. Είναι η ομάδα που ακόμα και αν κερδίσει, θα καταφέρει να πετύχει τα 2 τέρματα ή τα 3 που θα χρειαστεί για να πάρει το παιχνίδι. Θα έπαζα τον γκολ ή αλλιώς θα πήγαινα στο over 1,5 γηπεδούχου. Ξέρω ότι είναι ένα στοίχημα που μου αρέσει, πολλές φορές το επιλέγω. Υπάρχει και μια λογική του άσο και over, αν τυχόν το βλέπεις το παιχνίδι.
συνδυαστικά. Στο goal. Άσο και over και παίζει και στο pub, παίζει και στο ίντερνετ. Είναι πολύ καλό. Άσο και over. Για όποιον δεν γνωρίζει, υπάρχει ένα βιβλιαράκι ειδικό στο pub που έχει τους κωδικούς. Στους οποίους μπορούμε και συμπληρώνουμε. Στο 101 πόσο θυμάμαι εγώ είναι. Ο κωδικός για το άσο και over είναι στο 101. Οι φίλοι από εκεί πέρα αν βλέπουν κάτι άλλο όσον αφορά αυτά τα συνδυαστικά στοιχήματα μπορούν να απευθυνθούν στον πράκτορά τους ή στο αντίστοιχο βιβλιαράκι που θα τους δώσει. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Εγώ να σου πω την αλήθεια, το παιχνίδι αυτό. Νομίζω ότι η πιο safe επιλογή. Αν θα με βάζει να επιλέξω ένα σκοράκι έτσι για το fanbet. Γιατί τα fanbet. Έμπνευσε σκορ λοιπόν. Μου αρέσουν. Είναι στο 3-1. Επανάληψη του σκορ με τον Παλέρμο. Συμφωνούμε και στο σκορ. Είναι μια ήττα για τη Λάτσιο η οποία ενδεχομένως θα φέρει κλειδονισμούς γιατί τη φέρει με μόλις μια νίκη τα τελευταία 5 παιχνίδια. Να. Θα δούμε. Λοιπόν, εγώ προσωπικά. Πάμε για πρωτάθλημα. Η Βιόλα, έτσι. Ναι, σίγουρα. Κοίτα. Εγώ, σαν πιο safe επιλογή και κατά σειρά επιλογών δηλαδή, να το πω έτσι, αν έπρεπε να πάρω επιλογές, είναι το goal και κατά τη δεύτερη μοίρα το over 1,5 γηπεδούχου. Πιθανολογώ και φαντάζομαι σε λίγο καλύτερη τιμή οριακά το over 1,5 γηπεδούχου θα είναι φαβορή η Φιωρεντίνα. Δεν το συζητάμε. Είμαστε. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν 14 βαθμοί διαφορά ανάμεσα στις δύο ομάδες. Είναι και γηπεδούχος, είναι σε εκπληκτική φόρμα. Νομίζω ότι το παιχνίδι ξεκινάει από τον Άσο και σαν δεύτερη επιλογή πάει στην ισοπαλία. Αν έρθει διπλό είναι έκπληξη. Για τη φετινή εικόνα των ομάδων. Είναι ντέρμπι. Αλλά το περσινό διπλό δεν θα ήταν. Το φετινό όμως με την εικόνα των ομάδων μέχρι τώρα, Γενάρη μήνα, είναι ξεκάθαρα έκπληξη. Δείχνει ο Σόουζ ότι έχει φτιάξει μια καλή ομάδα. Και πάμε σε ένα παιχνίδι που είναι ο κουτσός με τον τυφλό, ο τρελός με τον ψυχοπαθή. Την αδικούμε λίγο τη Ρώμα. Η Ρώμα είναι μια ομάδα η οποία. 10 παρατέταρτο. Να θυμίσουμε αύριο το βράδυ Ρώμα Μίλαν στη Ρώμη. Η Ρώμα για μένα είναι μια ομάδα η οποία μπορεί να κάνει περισσότερα πράγματα από αυτά τα οποία δείχνει. Αλλά ακόμα δεν έχουν, δεν ξέρω, χάνουν όσο ας πούμε μου δείχνει ότι η φανέλα της, ενώ είναι μια μεγάλη ομάδα, την κρατάει πίσω. Δηλαδή, δεν ξέρω, οι παίκτες μου βγάζουν ένα φόβο. Φοβούνται να πάρουν ένα πρωτάθλημα. Το φοβούνται. Δηλαδή, φέτος δεν έχει τελικό για να αυτό θέλω να σου πω, ότι φέτος η Ρώμα κατά με δεν έχει πολλές ήττες. Έχει καλή μπαλίτσα. Ακόμα και φέτος είναι οι ισοπαλίες εκείνες οι οποίες την έχουν κρατήσει. Έχει τις περισσότερες ισοπαλίες από όλες τις ομάδες της πρώτης γραμμής. Πρέπει να φτάσουμε στη Σασουόλο των 7 ισοπαλίων στην 7η θέση. Για να πούμε ότι είναι κάτι που την επηρέασε και πέρσι. Έκτη, συγγνώμη, ναι, η Μίλαν. Απλά ήθελες να ανεβάσεις τη Μίλαν λίγο. Εντάξει, ναι, σωστό. Βέβαια το Μίλαν. Έχει καλύτερη διαφορά. Αν θυμάσαι, είχε 2-1. Έχει καλύτερη διαφορά τερμάτων. Όχι, νομίζω ότι σε πρώτη στη βάση, εφόσον δεν έχουν γίνει και τα δύο παιχνίδια, όσον αφορά τις βαθμολογίες, παίζει ρόλο η καλύτερη διαφορά τερμάτων και όταν γίνουν και τα δύο παιχνίδια, τότε μόνο και αν εφόσον υπάρχει. Στην Ιταλία τουλάχιστον. Δεν είναι σαν την Αγγλία. Όχι, είναι ξεχωριστό κομμάτι. Νομπέτ για μένα. Θα αποφύγω να πάρω επιλογή και νομίζω ότι και ο κόσμος θα είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα ήταν καλό να το αφήσει εκτός και αν πραγματικά δει κάτι, οπουδήποτε. Μπορεί να δει ένα σκόρ στο ίντερνετ παράδειγμα ή και στο ΡΟΠΑΠ και στο προσφέρει το παιχνίδι που σίγουρα θα το έχει. Δεν έχουμε αφήσει με το πόλο στα χέρια μας με αυτή την έννοια. Εντάξει. Καταλαβαίνεις ότι πρέπει τον πρόεδρο, αφού έχει κάποιο ποσοστό στο management, μην μπερδεύεστε, δεν έχει τον ΟΠΑΠ όπως είχε ο Κόκαλης όλο τον ΟΠΑΠ, μέσω Ιτραλό, Τιτρακόμ κτλ. Εντάξει, να τον ενισχύσουμε. Εντάξει, γιατί τόσο ή άλλως τότε Γενάρη δεν θα βάλει λεφτά. Και το ξέρουμε. Για τον καλοκαίρι. Ποιο παίχτη βλέπεις να βάζει τον γκολ αυτό το παιχνίδι? Αν έπρεπε να επιλέξω ένα παίχτη, ο οποίος θα πληρώνει κιόλας, θα ήταν anytime τον Honda από τη Μίλαν. Ο οποίος ξέρει ότι εκτελεί όλα τα στημένα. Εφόσον αφού είτε στα στημένα, για σκέψου λίγο ποιον θα έλεγα εγώ και δεν είναι της Μίλαν. Μιραλέμ Πιάνιτς βλέπεις πιθανότατα εσύ. Θα πληρώνει λίγο καλύτερα γιατί πιθανότατα θα ξεκινήσει την 11η. Ο Χόντα δεν ξεκινάει, τουλάχιστον φέτος. Αν ξεκινήσει, του έχει πάρει θέση ο Μποναβεντούρα. Για μένα ενδεχομένως και καλώς την έχει πάρει, δικαίως, μπράβο, πολύ σωστά. Αλλά εντάξει, ξέρεις,
θα το έπαιρνα το ρίσκο ότι κάποια στιγμή ο Honda θα μπει και ίσως κάποιο πέναλτι, ίσως κάποιο φάουλ, ίσως κάποιο σουτ. Είναι πιο γρήγορος μέχρι το Βαβεντούρα. Μπορεί σε κάποια κόντρα η Μίλαν, αν κάποια στιγμή είναι και μπροστά στο σκορ, να πετύχει ένα δεύτερο τέρμα. Αλλά όσον αφορά το σημείο, να είμαι ξεκάθαρος, δεν θα πάω κάπου. Και αφού θα φύγει τα παιχνίδια του Σαββάτου, ξεκινάει στις 1,5 ώρα το μεσημέρι. Το κλασικό στη 1,5 ώρα. Είτε σε Σασουόλο, υπάρχει φαβορί, μεγάλο. Ξεκάθαρο. Μετά το διπλό με την Έμπολη και το 0-1. Δεν γίνεται να κερδίσει πάλι ένα 0 Ίντερ όμως. Αλήθεια. Θα ιδιάσω πλέον με αυτή την ομάδα. Όλο ένα 0 και μπορεί να κερδίσει 2-0 και να μην είναι over. Γιατί στο μυαλό σου έχω εντύπωση ότι έχει λίγο το over αυτή τη φορά. Θα φέρει over. Ναι. Αλλά για μένα δεν γίνεται εύκολα over αν δεν δεχτεί γκολ. Δηλαδή 3-0 τη βλέπω και δεν τη βλέπω να το κάνει. Ξεκινάμε από το ότι είναι ασός. Δύσκολα, εύκολα. Ναι, πιθανότατα ναι. Ωραία. Δεν ξέρω σε τι τιμές θα κινηθεί. Γιατί όταν παίζουμε στοίχημα, κοιτάμε τις τιμές πρώτα απ' όλα. Δηλαδή, δεν το συζητάμε, είναι κάτι το οποίο σε κάθε περίπτωση πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας. Ναι, από εκεί και πέρα, ενδεικτικά και μόνο και χωρίς σε καμία περίπτωση να θέλουμε να κάνουμε διαφήμιση στην εταιρεία. Ξέρεις ότι παίζω στην Bet365, είναι ανεξάρτητο, δεν χορηγεί την εκπομπή μας σε καμία περίπτωση. No. Δεν υπάρχει κάποια τέτοιου είδους ανάμειξη, αλλά ενδεικτικά και μόνο. Εγώ πρέπει να σου πω επίσης ότι έτσι πως βλέπω αυτή τη στιγμή τις στοιχηματικές, θεωρώ ότι μπορούμε να έχουμε ένα ποσό στη μία, ένα ποσό στην άλλη, όσο διαθέτει ο καθένας. Γιατί για τη στοίχημα μιλάω. Ναι, όχι. Ναι. Να ενισχύσουμε το δικό σου πρόεδρο. Να ενισχύσουμε το δικό σου μπασκετικό πρόεδρο. Χορηγία έχουμε. Ναι, εντάξει. Νομίζω ότι. Αν και δεν σου κρύβω ότι η Bet μου αρέσει λίγο περισσότερο, γιατί η στοίχημα αν έχει ένα κακό. Να πούμε στο δικό μου πρόεδρο να την αγοράσει τότε. Να την εξελίξει. Λοιπόν, στο 57 βλέπουμε τον Άσο στην Bet365. Δεν είναι κακός. Το περίμενα γύρω στο 1,45 να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, ξεφέρνει πορεία φέτος στο Σουόλο. Επηρεάζει κάπως τους δίνει το δικαίωμα. Ναι, σε κάθε περίπτωση. Βλέπουν ότι και η Ίντερ είναι αυτό που σου είπα. Δεν είναι η ομάδα η οποία ακόμα και να της πάει το μάτς δεν θα επικρατήσει με τρομερή άνεση. Είναι λίγο δύσκολο στον γκολ. Έχει βέβαια τους παίχτες που ενδεχομένως να καταφέρουν να καθαρίσουν το παιχνίδι. Ναι. Πιθανότατα έτσι πως πάει το παιχνίδι. Σε βλέπω ότι ψάχνεις να δεις τις τιμές σε under, έτσι. Το under είναι στο 1,85. Είναι στο 1,85 με το over στο 1,95 αν είδα καλά. Ναι. Οριακό. Σαν να σου λέει το 2-1 έρχεται, 3-0. 3-0 δεν έρχεται. Θα συμφωνήσω. Αυτό. Είναι λίγο πιο δύσκολο γιατί μου δείχνει φέτος στο Σασουόλο. Πάμε σε μια επιλογή του ΟΠΑΠ με 2-3 γκολ. Ναι. Νομίζω ότι είναι μια αρκετά ασφαλής επιλογή. Απλά ο ΟΠΑΠ με απογοήτευσε σε αυτό το κομμάτι. Τα 2-3 γκολ πλέον μου το έχει ρίξει σε ένα 70, σε ένα 60. Και σε αυτό το παιχνίδι σίγουρα και θα κυμαίνεται. Εκεί, αυτό αλλά νομίζω ότι είναι η πιο safe επιλογή που μπορούμε να κάνουμε από αυτή την αναμέτρηση. Και η Bet σαν εταιρεία δίνει τα 2-3 γκολ. Τα παιχνίδια αυτά δεν τα δίνει live. Όπως δηλαδή στοίχημα θα το δώσει live το 2-3 γκολ να το παίξει. Ακόμα και μετά την ένταξη του παιχνιδιού εννοείς για να καταλάβουν οι φίλοι. Έχω μια λογική του ότι ένα παιχνίδι όταν είναι 1-0 στο μήχρονο, το 2-3 γκολ που στοίχημα πληρώνει γύρω στο 65 με 70 είναι πολύ καλό. Θες να μην σου ξεφύγει στα 4 και από εκεί και πέρα να μπει ακόμη 1 έως 2 ακόμα τέρματα. Ναι, οπότε το θεωρώ πολύ σωστό. Και κάπου εκεί κυμαίνεται, ανάλογα βέβαια και το παιχνίδι. Ωραία, οπότε θα καταλήξουμε στο 2-3 γκολ του ΟΠΑΠ. Ναι. Και πάμε στα παιχνίδια των 4, Αταλάντα Τζένοα. Εδώ πραγματικά είναι ένα παιχνίδι no bet. Νομίζω ότι η Τζένοα θα κληθεί να ρεφάρει. Η Αταλάντα όμως μπορεί να μην βρίσκεται ιδιαίτερα ψηλά. Έχει 24 βαθμούς, πολύ καλή έδρα. Έχω δει παιχνίδια της φέτος και είναι μια ομάδα που όσο καλύτερη ομάδα και να είναι η άλλη, είναι μια ομάδα δυσκατάβλητη, δύσκολη, στηρίζεται στην έδρα και νομίζω ότι θα έχει δύσκολο έργο η Τζένοα να φύγει με το διπλό. Βέβαια, αν και εφόσον το κάνει, θα πάει στους 21 βαθμούς, στους 19, θα αποκτήσει μια κάποια σχετική διαφορά που Φροζινώνε, αν και εφόσον εκείνη έχει ιτηθεί στο αντίστοιχο δικό της παιχνίδι, που πιθανότατα να συμβεί γιατί παίζει έξω με την Νάπολη, εντός έδρας με την Νάπολη. Αλλά εγώ νομίζω ότι πρέπει να τα αφήσουμε στη μοίρα του. Γιατί είναι ανοιχτό στα πάντα. Η Ιταλία δεν είναι για τέτοιο. Δεν προσφέρεται για μια ασφαλή επιλογή. Αν παίζανε ίδιες ομάδες, ίδιες συνθήκες, όχι ίδιες ομάδες προφανώς,
στη Γαλλία, το παιχνίδι αυτό θα το παίζαμε χ και θα ξέραμε ότι θα έρθει 0-0 από τώρα. Αλλά έχουν αλλάξει τα πράγματα εδώ και αρκετά χρόνια όσον αφορά τις οπαλίες στην Ιταλία. Ούτε καν την ίδια συχνότητα. Τα σκορ έχουν ανοίξει. Οπότε το αφήνουμε στη μοίρα του και περνάμε στην αναμέτρηση στην Πολώνια με την Κιέβο. Όπου εκεί εγώ έχω βγάλει ένα σημείο. Αλλά μάλλον όχι ένα σημείο, μια επιλογή ως προς το στην έννοια ότι ξέρεις την άποψή μου και την γνώμη μου όταν γίνεται μια μεγάλη έκπληξη. Τι συμβαίνει την επόμενη γνωστή όταν αυτή η ομάδα υποδέχεται μια άλλη καλή ομάδα παρεμπιπτόντω η Κιέβο. Είδαμε και με τη Ρώμα. Επειδή όμως πήρε και αυτή αποτέλεσμα, δεν θα πάω στο διπλό. Θα ρισκάρω την ισοπαλία σε αυτό το παιχνίδι, ότι ενδεχομένως με γκολ όμως. Είναι ένα παιχνίδι που μοιάζει πολύ στο 1-1. Οπότε η γνώμη μας και η άποψή μας σε αυτό το παιχνίδι νομίζω θα συμφωνήσεις με τα δεδομένα της αναμέτρησης. Με αυτά που προηγήθηκαν. Το ημίχρονο με να μας πάρουν σε σημείο. Πιθανότατα να είναι ακόμα μια. Πληρώνει ένα διαράκι. Για όσους φοβούνται το τελικό, ναι. Νομίζω ότι θα ήταν μια έτσι σοφή επιλογή όσον αφορά την αναμέτρηση. Αυτά δύο απόδοσεις στο χ ημίχρονο μου αρέσουν πάρα πολύ. Ιδίως όταν μιλάμε για την Ιταλία και σε τέτοια παιχνίδια τα οποία είναι αμφίροπα και ανοιχτά. Λοιπόν, ανοιχτά με την έννοια όχι ως προς το αποτέλεσμα, και όχι ως προς το ποδόσφαιρο που θα παιχτεί απαραίτητα. Φρόζιναν Νάπολη. Εδώ υπάρχει φαβορί και νομίζω ότι ο φίλος σου, ο Γκοντζάλο και τα άλλα παιδιά θα κάνουν το έργο τους. Ενδεχομένως αυτή τη φορά δίχως να δεχτεί γκολ κιόλας η Νάπολη, θα έλεγα εγώ. Ενδεχομένως αυτό που κάνει Ίντερ με την Έμπολη να το πετύχει αυτή τη φορά η Τζένοα. Μια δύσκολη εκτός έδρας νίκη, του στυλ επαγγελματική έτσι όπως έχει συνηθίσει να λέγεται. Ναι. Για μένα πολύ κλεισί αυτό το επαγγελματική. Μετά τα δύο γκολ που πέτυχε Φροζινόνη στην έδρα της Σασουόλο κιόλας δεν την ξαναβλέπω να σκοράρει. Τουλάχιστον σε αυτή την αναμέτρηση. Ναι. Ή αν πετύχει να πετύχει ένα. Και αυτό αν όμως. Ναι. Νομίζω ότι η ώρα να πάρει μια φορά. Τι εννοώ. Τα πιο όλα παιχνίδια τα παίρνει η Νάπολη από την επίθεση. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πάρει και ένα παιχνίδι εκτός έδρας από την άμυνα. Δεν είναι πλέον συμπαγής αμυντική ομάδα στην Ιταλία από τις ομάδες πρώτης γραμμής, αλλά νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πάρει, πρέπει να πάρει και ένα παιχνίδι από την άμυνα. Να μην χρειαστεί να πετύχει οπωσδήποτε απαραίτητα δύο γκολ πάλι για να πάρει το παιχνίδι. Θα πήγαινα σε δύο σκορ. Σε δύο σκορ. 0-1 και 0-2. Αυτά που προανέφερε. Όπως και είχα πει και σε ένα άλλο παιχνίδι έτσι που μοίρασα τις επιλογές μου στο 70-30, νομίζω ότι και εδώ το ίδιο θα κάνω με το 0-1 σαν βασική επιλογή και το 0-2 στην κάλυψη. Αν και εφόσον ανοιχτεί κάποια στιγμή ο Φροζινόνε, η Νάπολη έχει τους παίχτες στην κόντρα να πετύχει και δεύτερο τέρμα να κλειδώσει το διπλό. Μάλιστα. Πριν περάσουμε σε μια ακόμη αναμέτρηση των 4 και στο Βερόνα Παλέρμο. Ελληνική παρουσία για το Βαγγέλη Μπάρα. Και το όνομα άλλωστε. Εντάξει. Σε κάθε περίπτωση μας συγκίνησε και όλους με την ιστορία του αδερφού του. Μάλιστα. Ο Βαγγέλης Μόρας, ένα παιδί που έχει περάσει από την ΑΕΚ, έχει τιμήσει την εθνική, κάνει καλή παρουσία. Στη Βερόνα. Ένα αμυντικό μογαφυναϊκό εμείς. Εντάξει, ακούστηκε για το Σίντερφελτ μετά τον τραυματισμό του Σάντσες, οπότε νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός θα πάει σε επιλογή που ξέρει και θα στηρίξει ένα παίχτη που. Βέβαια έχει κοστολογηθεί να γνωρίσει ο Μόρας στα 200.000. Διότι επιθυμεί να κάνει μεταγραφή. Ναι, γιατί είχε κάποιες προτάσεις η ομάδα του. Είναι ένας αμυντικός που ξέρεις τι παίρνεις. Φιλότιμος, δυναμικός, βελτιωμένος σε σχέση με όταν έφυγε από την Ελλάδα. Πολύ βελτιωμένος. Η Ιταλία σε όλους τους παίχτες, τους αμυντικούς, κάνει καλό. Αυτή του η βελτίωση όμως δεν έχει επιφέρει την αντίστοιχη βαθμολογική εικόνα για τη Βερόνα τελευταία. Νομίζω αν το λέει κανείς Αύγουστο μήνα για 10 Γενάρη που φτάνουμε. Με τα περσινά όρια του Λουκατόνι. Δένανε, νομίζω επί τόπου, με τα περσινά όρια που είχε κάνει ο Λουκατόνι. Οπότε εγώ και με δεδομένο ότι το πατέρα μου δεν βρίσκεται στην καλύτερη αγωνιστική εικόνα, μόλις μία νίκη στις 5 τελευταίες αναμετρήσεις του με 4 ήττες σε κακή φόρμα, είναι νομίζω η ώρα για την πρώτη φετινή νίκη της Βερόνα να κάνει σε αυτή με την νέα χρονιά, να μπει κάποιος πιο δυνατά. Σε κάθε περίπτωση έχει τελικό να παλέψει για τη ιστορία. Δεν είναι μια ομάδα που ξέρει κάποια στιγμή θα λέμε α, έχει και η Juventus να παιχνίδι με τη Βερόνα. Ωραία, εντάξει. Και αν έχει η Juventus, μια πιο μικρομεσαία ομάδα, να μην θεωρεί το τρίποντο δεδομένο με τη Βερόνα. Η Βερόνα με το υλικό που έχει θα παλέψει για τη σωτηρία και νομίζω ότι είναι μια πρώτη τάξη ευκαιρία. Νομίζω για μένα, το ξέρω ότι θα πάει πολύ κόσμο αυτό το παιχνίδι, αλλά για μένα νομίζω ότι είναι το σημείο της αγωνιστικής. Ο άσος της Βερόνα.
Ξέρω ότι θα πάει πολλοί κόσμος. Η Βερόνα θα έχει το άγχος, έχει μείνει πολύ πίσω από τη σωτηρία. Σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή έχει 8 βαθμούς. Η Τζένα που αν τελείωνε το άλλο πάτημα σώζεται έχει 16. Θα πρέπει να καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια αγωνιστικά. Οπότε ξεκινάμε από το ότι πρέπει να πάρει όλα τα παιχνίδια στην έδρα της με αυτές τις ομάδες. Ναι, αν δεν είναι 6 πόντοι αυτή. Αν δεν κερδίσεις και το Παλέρμο που και αυτό έχει 18 βαθμούς, είναι αυτό που λέμε. Φεύγει στους 21, είναι 6 πόντοι. Μένει στους 8, φεύγει με 13 βαθμούς. Οπότε δεν ξέρω αν θα συμφωνήσει. Εγώ αυτόν τον άσο θα τον επιλέξω. Ακόμα και αν χρειαστεί να πετύχει 2 τέρματα, αντί ακόμα και αν το Παλέρμο σκοράρει, νομίζω ότι πάλι εκεί η Βερόνα θα βρει τον τρόπο αυτή τη φορά. Έχει 8 σοπαλίες δεκαετές. Είναι κάκιστη η εικόνα της. Νομίζω ότι το Παλέρμο και με την αφέλεια που έχει, νομίζω ότι είναι ένα σημείο, νομίζω, για μένα τουλάχιστον είναι η βασική μου επιλογή. Κρατάμε λοιπόν. Ο άσος της Βερόνα από την Σέρια. Μάλιστα. Είναι ένα παιχνίδι στις 4 την Κυριακή το μεσημέρι. Και τελευταίο παιχνίδι, το Τωρίνο Έμπολη. Η Έμπολη ιτήθηκε από την Ίντερ με 0-1 σε μια έτσι, δύσκολη νίκη για την Ίντερ, αλλά σημαντική για να την κρατήσει στην κορυφή και πάνω από τη Φιωρεντίνα και από την Νάπολη. Η Τωρίνο ιτήθηκε δύσκολα, μια ομάδα που μου αρέσει, έχει ωραίους παίχτες, πολύ καλή μεσοεπιθετική και πολύ δυνατή έδρα. Πολύ δυνατή έδρα. Στηρίζεται εκεί όλα αυτά τα χρόνια. Ανέκαθεν, για την ακρίβεια, η Τωρίνο είναι μια ομάδα που στηρίζεται στην έδρα της. Είναι η Ιταλία γενικά. Θεωρώ ότι είναι περίπτωση άσου. Ακόμα και αν δυσκολευτεί, γιατί και η Έμπολη δεν είναι τόσο κακή ομάδα. Τη βλέπουμε και φέτος. Είναι πολύ σταθερή. Έχει φτάσει στους 27 βαθμούς. Είναι εκπληκτικά φομαρισμένη. Είχε 4 νίκες στα παιχνίδια πριν παίξει με την Ίντερ. Ας έχουμε και μια εικόνα σε τι ποσοστό ανοίγει ο άσος στην B365. 1,95. Στο 1,95. Τίμιος άσος. Είναι πολύ καλό. Νομίζω ότι είναι περίπτωση τίμιο άσος, αυτό που λέμε τίμιος άσος. Εγώ είπα στον ΟΠΑΠ μέχρι 1,75 το παίζω. Γιατί γνωρίζεις ότι δεν θα μείνει και απόδοση. Είναι το κλασικό δωράκι κατά με που όταν παίζεις την Παρασκευή, επειδή έχουμε αυτή την κακή συνήθεια εμείς οι παίκτες, τουλάχιστον μιλάω για μένα προσωπικά, δεν γνωρίζω τι κάνετε εσείς, ότι παίζουμε. Όταν λες εσείς έχω παχύνει τόσο πολύ, πώς το εννοείς το εσείς? Εκείνη τη μέρα. Το εσείς πιάνετε. Εντάξει. Όχι, δεν έχει παχύνει. Λοιπόν, εντάξει, στο 2.20 εσείς απέφυγα τελικά τις γιορτές για αυτό το λόγο, αλλά εντάξει. Μιας και αναφερθήκαμε στην τιμή του άσου της Τωρίνο, στο 2.20 είναι ο άσος της Βερόνα. Ναι. Πιο δύσκολος άσος, εξού και πιο καλοπληρωμένος όσον αφορά το κομμάτι της τιμής. Λοιπόν, και έχουμε ένα τελευταίο παιχνίδι, το δεύτερο μεγαλύτερο για μένα. Αυτό το παιχνίδι είναι πολύ. Ή το τρίτο, εντάξει, υπάρχει το Φιωρεντίνα Λάτσιο αύριο το απόγευμα, Ρώμα Μίλαν, γι' αυτό είπαμε την απαντά το βράδυ. Κλείνει με πολύ μεγάλο παιχνίδι η αγωνιστική, η 19η αγωνιστική να πούμε, στους φίλους, στην Σέρια με το Σαμπντόρια Juventus. Ξέφρενη η πορεία της σιδηράς κυρίας. Όταν κατάλαβε ότι οι άλλοι από πάνω αρχίζουν και σοβαραίνουν τα πράγματα, άρχισε και παίρνει νίκες τη μία πίσω από την άλλη. Είναι η φανέλα. Είναι η φανέλα μετράει, η δυναμική όλων αυτών των χρόνων που έχει τα πρωταθλήματα το ένα πίσω από το το άλλο. Τα πατήματά της, έφυγε ο Βιντάλ που ήταν ένας παίχτης ο οποίος Κλειδί. κρατούσε όλο το κέντρο κατεμέ. Κλειδί στην μεσοεπιθετική της. Μαζί με τον Ποκμπά, αυτοί οι δύο παίχτες είχαν κάνει ένα πολύ καλό γράμμα στα χαφ. Τελικό της Champions League πήγαν. Δεν γινόταν παραπέρα. Εγώ έπαιζε τα βάνη αυτή η ομάδα ούτως ή άλλως. Δηλώνω Real, αλλά αυτή η Μπαρτσελώνα είναι το κάτι άλλο. Εντάξει, έπαιζε τα βάνη η Juventus πέρσι. Όσον αφορά το ευρωπαϊκό κομμάτι, θα χρειαστεί ενίσχυση για να καταφέρει να φτάσει ξανά σε τέτοιο επίπεδο. Θα θεωρώ εγώ προσωπικά. Και με την Bayern τώρα πολύ δύσκολη. Έχει δύσκολη κλήρωση, οπότε θα δώσει το βάρος στο πρωτάθλημα. Bayern που εγώ χρήζω σαν φαβορί της Champions League. Δεν ξεγράφει την πιθανότητα, τις όποιες πιθανότητες έχει απέναντι στην Bayern. Καμία. Η οποία φαντάζει για όπως είπες φαβορί. Είναι φαβορί. μεγάλες φανέλες και οι δύο. Απλά φέτος Θα είναι υπέρβαση αν καταφέρει να περάσει μια ομάδα την Bayern σε διπλή αναμέτρηση. Οπότε, μείνοντας φαβορί στο ζευγάρι της, τι μένει για τη Juventus, το πρωτάθλημα όπου θα της εξασφαλίσει για ακόμη μια φορά την είσοδο απευθείας στην κορυφαία διαστημική οργάνωση. Ένα σκουντέτο. Αλλά νομίζω ότι αυτό το παιχνίδι εκτός από διπλό έχει και πολύ χ. Θα άφηνα τον άσο κατά μέρους και νομίζω ότι ναι, η Σαμπντόρια θα καταφέρει να σκοράρει, θα βάλει δύσκολα στη Juventus και το παιχνίδι το βλέπω πολύ μεταξύ 1-1 και 1-2. Πολύ. Θα συμφωνήσω πολύ.
νομίζω ότι είμαι πολύ αμφιταλαντευόμενος μεταξύ του τι βλέπω πιο πολύ. Θα συμφωνήσω. Γιατί ίσως να είναι καιρό να κάνει μια. Σε εισαγωγικά γκέλα. Δεν είναι γκέλα όταν παίζει με τη Σαμπτόρια. Αλλά ένα σταμάτημα σε αυτό το ξέφρενο, έτσι, σε αυτή την ξέφρενη πορεία που έχει αναλάβει και κάνει η Juventus στο Ιταλικό πρωτάθλημα. Αλλά νομίζω ότι θα παίξει ρόλο το τι θα έχει κάνει η Νάπολη και η Ίντερ. Έχει το περιθώριο αυτή τη στιγμή. Θα την έχουν αγχώσει η Νάπολη και η Ίντερ και ενδεχομένως η Φιωρεντίνα αν έχουν κερδίσει όλες αυτές. Το θεωρώ πιθανό και λίγο δύσκολο. Αλλά είναι φαβορί σε αναμετρήσεις τους ξεκάθαρα. Η Ίντερ, η Φιωρεντίνα και η Νάπολη. Η Νάπολη, όπως είπαμε, βλέπω διπλό στην Ελλάδα της Φροσινόνε. Η Φιωρεντίνα και αυτή ίσως ενδεχομένως κουτσά στραβά να τα καταφέρει απέναντι στη Λάτσιο. Και η Ίντερ είναι φαβορί αρκετά μεγάλο απέναντι στην Σασουόλο. Αλλήμον άμα η Ίντερ δηλώνει ότι πηγαίνει για πρωτάθλημα και δεν μου κερδίζει αυτά τα παιχνίδια. Αυτό. Οπότε θα έχει το πιο άγχος. Νομίζω όμως ότι η Juventus έχει τη δυνατότητα να το διαχειριστεί. Οπότε θα βάλω σαν βασική επιλογή το 1-2 και γενικότερα το διπλό για όσους φίλους δεν θέλουν να ασχοληθούν με το σκορ. Και σε δεύτερη τύχη και μοίρα το Χ, όπου θα έλεγα και πιστεύω ότι θα είναι με γκολ. Δύσκολο να πάει στο 2-2. Επίσης. Οπότε ίσως θα πας καλύτερα ένα σημείο στον γκολ. Ναι, νομίζω ότι μου προσφέρεις μια πιο safe επιλογή. Ναι, η οποία βέβαια θα πληρώνει πιο χαμηλά από ένα διπλό το οποίο θα δίνει σίγουρα 2,45. Αλλά σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι είναι κάπως πιο. Νομίζω ότι οι εταιρείες επηρεασμένες από την κέφαλη πλήρες της Juventus βλέπεις έχουν πάει σε μια τελείως άλλη λογική. 1,50 μόλις στο διπλό της Juventus. Το 1,50 με συγχωρούν. Αλλά είναι κάτι το οποίο δεν. Ναι. Νομίζω ότι δεν έχει έτσι καμία λογική. Δεν θα τα αγγίξω ποτέ. Να πάρουμε και μια εικόνα από το goal στο 2-10. Από τη στιγμή που οι εταιρείες θεωρούν ότι η Juventus θα κερδίσει, θα έχει σκοράρει. Οπότε με ένα και μόνο γκολ. Πάμε με τη λογική της Ιταλίας, λοιπόν. Με ένα και μόνο γκολ. Ναι, μια ιταλική λογική. Με ένα και μόνο γκολ επιτυχαίνεις μια τιμή στο 2-10 και όχι στο 1,50. Νομίζω ότι είναι μια πολύ καλύτερη περίπτωση και ξέρεις ότι έχω πέσει και αυτό εδώ το στοίχημα πολλές φορές. Αποτέλεσμα και οι δύο ομάδες να σκοράρουν. Το οποίο συγκεκριμένα με μια προχειρηματιά στο παιχνίδι της Juventus μας πηγαίνει στο 3,75. Αν δεχτούμε ότι η Juventus θα κερδίσει, αλλά όχι πάλι όπως με τη Βερόνα, με no goal, αλλά με goal, ποιος ο λόγος να πάω να αγοράσω το 1,50 και να μην ρισκάρω για το 3,75. Μιλάμε για χαοτική διαφορά στις τιμές, εφόσον βλέπω διπλό, έτσι. Ναι. Από εκεί πέρα μπορείς να κάνεις και μια κάλυψη στην ισοπαλία με γκολ. Αυτά μπορώ να τα κάνουμε και στο live. 5,50 και από εκεί πέρα ο κάθε φίλος να επιλέξει, γιατί είναι σίγουρα μια αναμέτρηση δύσκολη. Είναι από τα παιχνίδια που θες να τα δεις και να μην τα ποντάρεις. Να δεις πώς η Juventus θα διαχειριστεί όλο αυτό το άγχος στο οποίο την έχουν βάλει φέτος οι τρεις από πάνω της και να δεις σίγουρα μπορεί να το διαχειριστεί. Έχει τη φανέλα, τη δυναμική, την ιστορία και το υλικό να το κάνει. Έχουν καταφέρει να τη βάλουν μέσα στο παιχνίδι. Οπότε, συνοπτικά, από τη Σέρια εγώ θα καταλήξω σαν ένα safe άσο στον άσο της Τωρίνο με την Έμπολη και σε έναν άσο με ρίσκο, ότι πάω κάπως έτσι στην Ιταλία, εκεί θα καταλήξω, ότι πάω σαν μια επιλογή στον άσο της Τωρίνο με την Έμπολη, σαν κάπως πιο safe επιλογή, σε καλή τιμή βέβαια, και με πιο μεγάλο ρίσκο τον άσο της Βερόνα. Είναι η ώρα για την πρώτη νίκη το 2016. Δεν ξέρω αν θες να καταλήξεις σε κάποια διάδα. Νομίζω ότι προσφέρονται και για διάδα και για μονά, ούτως ή άλλως. Να. Οπότε αν και εφόσον έχεις καταφέρει μες στο μυαλό σου να κατασταλάξεις στο που θα πας. Είναι μια διάδα που θα πληρώνει γύρω στο 4. Για να ακούσουμε. Η διάδα η οποία μου έδωσε. Είναι μια διάδα η οποία πληρώνει γύρω στο 4. Ναι, νομίζω πως αυτό είναι μια πολύ σοφή επιλογή για όποιον βλέπει τους άσους και δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να τους ποντάρει μονά, να τους συνδυάσει και εφόσον καταφέρει να τετραπλασιάσει το ποντάρισμά του. Αυτά από την Ιταλία. Δύσκολη αγωνιστική, πολύ μεγάλα παιχνίδια, σημαντικά παιχνίδια και νομίζω ότι εδώ τελειώνουμε με την Σέρια. Θα κάνουμε ένα πέρασμα στην Πριμέρα Division αμέσως
μετά από ένα διαλυματάκι να δούμε και εκεί πώς πάνε τα πράγματα. Έχει ζωηρέψει και εκεί το πράγμα. Η Ατλέτικο δείχνει έτσι μια αξιοπρόσεχτη εικόνα. Θα είμαστε πάλι σε πολύ λίγο εδώ να συνεχίσουμε και να δούμε αναλυτικά και την Ιβηρική Χερσόνησο, πρώτα με Ισπανία και αμέσως μετά έτσι ένα μικρό πέρασμα, γιατί και εκεί έχουμε αγωνιστική, στην Πριμέρα Λίγα της Πορτογαλίας.